We're just getting started. After killing his family, the father hung himself with a garden hose they had in the garage. Behind you. 2. Καλά είμαι εγώ. Ναι. Καλά είμαι. Κορίτσι μου. Γάτα. Γεια. Γεια. Τι γίνεται? Καλά. Γιατί με έφερες εδώ πέρα, τι γράφουμε σήμερα? Γράφουμε ένα βίντεο το οποίο θα είναι κάτι ανάμεσα σε ντοκιμαντέρ, ταινία ή όπως θες για τους OID και τα 10 χρόνια τους. One year delay. Ολογραφός. Πώς θα ξεκινήσει όλο αυτό? Με μένα να αφηγούμε. Αυτή ήταν η ιδέα μου για αρχή και βλέπουμε πώς θα πάει, δεν ξέρω. Αφήγηση. Εσύ δηλαδή είσαι... Εγώ είμαι ο μπασίστας τους, ο τελευταίος. Ένα εξάμηνο τώρα. Αλλά τα παιδιά τα ξέρω πολλά χρόνια και είναι τελείως τρελή ρε. Τρελή, δεν κρατιούνται, είναι χαοτική, είναι ενέργεια. Και για ποιο λόγο θα γράψετε αυτό το ντοκιμαντέρ? Θα το χρησιμοποιήσουμε ως promotion για ένα live που έχουμε στις 18 Φλεβάρι. Το επαιτειακό για τα 10 χρόνια όπως είπα. Και επειδή είναι επαιτειακό θα μπουν βίντεο για τα 10 χρόνια του συγκροτήματος και από τα παλιά κατορθώματα της μπάντας. Και τι είδους κατορθώματα μιλάμε? Τι έχετε κάνει? Κοίτα, υπάρχει μια εξέλιξη, δηλαδή άμα ξεκινήσεις από αυτό και φτάσεις σε αυτό, φαίνεται μια διαφορά και δεν είναι στην ποιότητα του βίντεο. Πώς πιστεύεις ότι κατάφεραν να αντέξουν ο ένας τον άλλον για τόσο χρόνια? Αν έχουν ένα μυστικό είναι το ότι σέβονται πολύ ο ένας τον άλλον. Μωρή μου Νάρα λίμωνε. Είπες κάτι? Ναι, εκεί είπατε στα χέρια σας. Τις γυαλιές δεν κάνετε, μαλάκες. Βοήθησε και βαθιά γνώση που έχουν για τα πράγματα. Αυτό πώς θα το συνδέσουμε τώρα? Θα δούμε τώρα, θα δούμε. Δεν ξέρω και αυτό θα το δούμε, νύχτα. Φυσικά, τι θα ακούσουμε, τι παίζετε? Παίζουμε σκληρά πράγματα. Παίζουμε σκληρά πράγματα. Σαν νέο μέλος βλέπεις πως και μετά από αυτά τα 10 χρόνια υπάρχει ακόμα η ίδια σπίθα για τη μουσική? Δεν σποιλάρω κάτι, όποιος θέλει να δει για σπίθες κλπ. 18 Φλεβάρι στο live μας. Ζιμπάμπου έχεις πάει πλήρωνες στην Έλληνα. Το ίδιο την ίδια περίοδο Μόλις με έχει γνωρίσει. Γνωριστήκατε. Συνοικίες. Εγώ δεν ξέρω. Για όσο μην το επινέμουν άρρωστο. Εγώ ήμουν μαζί σου. Θα το λένε στην κόρη σου. Ναι. Ναι, ρε, δεν μπορείς αυτή. Είναι πλούσιος τώρα, θα ζεις. Όχι, είναι παιδαράς. Είσαι πολύ γκόμενο. Ο Brad Pitt. Είναι ο πιο όμορφος άνθρωπος στο είδος ανθρώπινο που έχει υπάρξει ποτέ. Και από γυναίκες δεν είναι. Αντικειμενικά είναι πάρα πολύ ωραίος, ναι. Δηλαδή, σε άντρα το ρωτάς, παιδί μου, άντρα, σε ποιον καθόσουν, και σου λέει, εγώ καθόμουν στο παιδί μου. Ναι ρε παιδί μου. Εντάξει, εγώ θα καθόμουν στο Τζόνι Ντέπις. Πρέπει δεν θα καθόσουν. Εντάξει, Τι κατάλαβα. Θες γάτα, γράφει ωραία στην κάμερα και μια. Έτσι ξεκινήσει ακριβώς την πρωί. Ποια είναι, θα έλεγα, η διαφορά Η ερώτηση αυτή είναι, ξέρω εγώ, σε πάνελ πολιτικό. Είναι ερώτηση, ξέρω εγώ, με έχεις τόσο πιάνεις ένα μια σελίδα ραδιού. Και μου άρχισε. Ωραία, κάτσε και ξεκινάμε. Γάτες, μη μαλώνετε. Μεγάλε, να σου πω τώρα, εσύ είσαι το μακροβιότερο μέλος της μπάντας μαζί με τον Jackson.
Μια οικογένεια, α το πούμε. Ναι, οικογένεια, θα το λέω. Ωραία. Ποιος από τους δυο σας είναι ο μπαμπάς και ποιος η μαμά? Ποιος είναι παθητικός και ποιος είναι ενεργητικός, θες να ρωτήσεις. Νομίζω είναι αλλάσσον τη ρόλη, ανάλογα την εποχή. Είναι κάτι σαν δέσμευση γάμου, θα έλεγα, κάπως έτσι το βλέπω εγώ. Δηλαδή, άλλες φορές τραβάω εγώ μπροστά κουπί, άλλες φορές τραβάει ο Νίκος. Νομίζω ότι ωραίες είναι η μάνα. Προφανώς. Οκ. Ο Χάρης είναι ο γόνος σας γενικά. Ο Χάρης είναι ο Βενιαμίν της υπόθεσης. Ο Βενιαμίν της υπόθεσης. Το Χάρη σκέψου τον πήραμε 17,5 χρονών και έχει γίνει ολόκληρο μουλάρι. Πήρα το χάρτη κολόζια από τη φυτιά, την ανοφάρκα, ξέρω εγώ. Παιδιά, ήμουν 17,5. Σε ποιον έχεις αδυναμία? Στη μαμά? Στη μαμά ή στον παπά. Καλό. Έχεις αδυναμία στη μαμά ή στον παπά? Κοίτα με εγώ ειδήποτε στο χάρτη. Τους γαμίσω και τους δύο. Κοίτα, ναι, κατά μία έννοια είμαι με μεγάλους σε αυτή την πάντα. Οπότε ναι, κατά μία έννοια είμαι το παιδί τους. Το παιδί των νόητων, όχι το παιδί του Νίκου και του Αλή. Υπάρχει μια φλογερή σχέση με τον Ορέστη. Μπορώ να έχω το λόγο. Έχουν περάσει 10 χρόνια. Άμα μπορούσα έναν άνθρωπο να τον εκοπανίσω και να του κάνω τα γόνατα θρύψαλα, θα ήταν αυτό. Αν σκεφτείς ο Νίκος και ο Χάρης, στην ουσία ο Τζακ και ο Χάρης, από τα 17 τους ο καθένας, η ζωή τους είναι η μπάντα. Είναι η μήτρα που τους μεγάλωσε η μπάντα. Εγώ. Καταρχάς ήσουν εσύ, στο Ελλάς, θυμάσαι καλοκαίρι. Ήμασταν Ελλάς Α, καλοκαίρι. έχεις δίκιο. Ελλάς πριν από Κάτι πιες πριν από μέρα. έχεις δίκιο, ναι, ναι. Θυμάσαι και ήμασταν μαζί Ναι. και μου λέει ότι πόσο παίζεις και σου λέω εξαρτάται, κάτι τέτοιο σου να πει νομίζω. Εξαρτάται τι το θέλεις. Πώς αισθάνεσαι ή πώς αισθάνθηκες που το πρώτο σου live μαζί μας δεν ήταν ένα local live, ας πούμε, σε ένα club. Ήταν κατευθείαν στα παιδιά, σε ένα μεγάλο φεστιβάλ στη Τσεχία. Σας έχω πει, ξέρω εγώ, κι άλλη φορά ότι εγώ ήρθα κυρίως με το κουστούμάκι μου, το βιονάκι μου και σκάω σε live στην Τσεχία να παίζουν, ξέρω εγώ, ονόματα σημαντικά. Τώρα βρισκόμαστε μεγάλο πριν το live των 10 χρόνων, λοιπόν, όπως είπες, στο οποίο παίξουν και παλιά μέλη της μπάντας. Πες το έστω ότι γίνεται κάτι και δεν παίζει κάποιος. Μπορεί κάποιος να αντικαταστήσει κάποιον άλλον, να τον υποδηθεί μάλλον, να τον υποδηθεί. Γίνεσαι ενοχλητικός, εντάξει. Εγώ φοβάμαι και στο συνεχίζεις. Η ιδέα έπεσε πριν, ξέρω εγώ, 3-4 μήνες. Νομίζω ότι την ιδέα την έριξε κυρίως ο Νίκος που είπε ότι θα ήταν, επειδή κλείνουμε 10 χρόνια, θα ήταν ωραία ιδέα να παίξουν όλα τα πρώην μέλη, τα παιδιά που μπορεί να μην είναι καν καλαμάτα, αν μπορούσαν να έρθουν, όπως ο Γιώργος που ήταν Αμερική, που θα ήταν εδώ. Και το είδαμε σαν ευκαιρία έτσι να είναι ένα party live στην ουσία και να περάσουμε καλά και να θυμηθούμε τα παλιά και επειδή είναι και μια νέα αρχή της μπάντας μαζί σου, να είναι, ας πούμε έτσι, το βάπτισμα του πυρός για εσένα για το επόμενο στάδιο που θα έχει η μπάντα. Λοιπόν, το βλέπω σαν ένα πάρτι. Θα είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Γατά! Έχοντας περάσει από αυτά τα 10 χρόνια τα 7 μέσα στην μπάντα, θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε για αυτό το live κάτι πιο ολοκληρωμένο. Οπότε θα είναι μια φάση πάνω από. Φάση! Θα παίξουμε μάλλον μαζί με Μοντεζούρα, Παύλα Ότος, Μούντος, οκ. Ναι. Που τα παιδιά έχουν ξεκινήσει τώρα πολύ δυναμικά. Ναι, είναι ωραίοι, είναι ωραίοι. Πώς βλέπεις αυτούς γενικά? Και ο Παναγιώτης, ο Δεζούρα είναι ωραίος και οι Όντρος έχουν δικό του στυλ έτσι. Παναγιώτης, παιδιά. Λοιπόν, εγώ ήρθα ως Μόντας Γιούρα από τους Ότρος Μούντος για το Σόιντ. Παραπάρουμε ελληνοαγγλικά. Αυτά πρέπει να βλέπει ο Μητσοτάκης. Όταν λες καταρχάς Μητσοτάκης στη φράση πρέπει να πεις και γαμιέσαι αναγκαστικά. Μητσοτάκη γαμιέσαι. Ωραία, τώρα είμαστε οκ. Το κόσμος το λέει! Ο κόσμος! Θεωρώ ότι είναι ωραίο να πας σε ένα live και να μην ακούς μόνο metal, μόνο rock, μόνο jazz, να ακούς διάφορα είδη. Δεν κουράζει και τον κόσμο και νομίζω γουσταρεί ο Δεν κόσμος. είμαστε χατζημεταλλάδες, εντάξει, αυτό το ξέρουμε. Να κοπεί. Αυτό δεν μπορεί. Όχι, αυτό το πω για να μείνει. Τώρα, σε αυτό το live θα παιχτούν ένα νέο κομμάτι, έτσι. Το οποίο είναι το Caving In. Ναι. Είναι ένα καινούργιο κομμάτι που έχουμε φτιάξει και θα το κυκλοφορήσουμε και σε βίντεο κλιπ, φαντάζομαι το καλοκαίρι μαζί με τα live που έχουμε. Είναι λίγο πιο smooth και αέρινο. Το κομμάτι μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι σκοτεινό. Μου αρέσουν τα σκοτεινά κομμάτια. Έχει γίνει και πολύ ωραία δουλειά στην παραγωγή. Παιδιά, μισό, τα λαμπάκια πολύ ωραία δουλειά στην παραγωγή. Εδώ έχει γίνει δουλειά. Το post-production, mix και mastering έκαναν ο Grant McFarland με τον Carson Slovak. Hey everyone, it's Grant McFarland. Carson Slovak and I are here at Atrium Audio and we're mixing the new single for OYD. Happy 10-year anniversary. Clouds are forming shapes up in the sky, and
endless images of thoughts up high. Try to march them into so dream on, make this canvas come to life. So dream on. Λοιπόν, μεγάλε, εδώ πέρα μιλάμε με όλες τις λίστες, το ξέρεις. Οπότε πρέπει να πάμε και πίσω, πολύ πίσω. Nashville 2015 ή 2014. 2014, Οκτώβρης με 2014. Μέχρι τότε τι είχατε κάνει? Εμείς ξεκινήσαμε σαν μπάντα, για να καταλάβεις, η πρώτη σύσταση των Noid ήταν καμία σχέση. Εγώ έπαιζα τύμπανα. Και ο Αλή έπαιζε πλήκτρα και τραγουδούσε ταυτόχρονα. Αλήθεια! Αυτό δεν το ξέρεις. Ο Αλή γύρισε και του είπε: απλά ανοίξε μου τι παίζεις που πατάω και το έχω. Είναι το κλασικό. Όταν παίζεις FIFA με τον άλλο, ξέρω εγώ, δεν ξέρω αν τα βγαίνει σε γάμιση. Και η πρώτη σύσταση των Noid, χωρίς το όνομα Noid, αλλά με κάποια παλιά μέλη, ήταν, ξέρω εγώ τύμπανα, ο Νίκος κιθάρα, ένα άλλο παιδί τραγουδούσε και λεγόταν τότε η μπάντα 24 γραμμές. Γύρω στο 2011, 10 πρέπει να ήταν. Με Πανδρέου ήμασταν. Ναι, ο Ρέστος τότε έπαιζε τύμπανα και θυμάμαι κάποια στιγμή μας λέει «Ρε μάγκες, τραγουδάω, να τραγουδήσω κι εγώ». Γελάσαμε και είχαμε τον Νίκο. Τελικά μας εξέπληξε ευχάριστα. Παίζαμε διασκευές τέτοιου στυλ από Bon Jovi μέχρι Bon Jovi Παναγιώτη που λένε δεσπό. 24 γραμμές. Η ιδέα του Νίκο Ρόδα τον Τερματέλης. Αυτά είναι μανούλα. Γίνεσαι ενοχλητικός, εντάξει. Εγώ φοβάμαι και στο συνεχίζεις. Η πρώτη σοβαρή σύνθεση στο Noid ήταν εγώ στη φωνή, ο Τζακ στην κιθάρα, ο Νίκος στην κιθάρα, ο Ανέστης ένα παιδί στον μπάσο και ο Σωτήρης ένα άλλο παιδί στα τύμπανα. Και όταν έφυγε ο Ανέστης, τέλος πάντων, ψάχναμε μπασίστα. Και είχαμε κάνει ένα live με κάτι παιδιά του Group Therapy. Κάτι μαλάκες! Που έπαιζες κι εσύ. Έπαιζα και εγώ, ναι. Και είχαμε τσεκάρει τον Γιώργο. Οπότε εδώ μπαίνει. Το μεγάλος ο Γιώργος. Οπότε εδώ μπαίνει στην εξίσωση ο Γιώργος. Σε ποια χέρια έχω πάνω να πατήσω, του Γιώργη του μεγάλου. Πρέπει να πληρώσω ο Γιώργη εδώ πέρα. Τον πρώτο καιρό τους πήγαινα όλους εκτός από τον Γιώργη. Να ξέρεις, τη Μανεσιώτη. Εντάξει, τώρα τον αγαπάω προφανώς. Και ρε φίλε, ενώ δεν μπορούσα να παίξω μερικά καινούργια κομμάτια ακριβώς όπως τα έπαιζε ο προηγούμενος drummer. Ρε φίλε, τον έβλεπα κάθε φορά που έκανε λάθος να κάνει κάτι. Το επόμενο βήμα είναι ότι άρχισαμε να συνθέτουμε δικά μας κομμάτια όσο καλύτερα μπορούσαμε, ιδέες και αυτά, δουλεύαμε πολύ. Και θυμάμαι ότι είχα ρίξει εγώ την ιδέα επειδή ήταν ένα δύσκολο καλοκαίρι για μένα και είχα πάρει κάποιες αποφάσεις για τη ζωή μου τότε, τέλος πάντων για αυτά. Και επειδή πάντα μου άρεσε η μουσική, ήθελα να ασχοληθώ, είπα να κάνουμε το leap of faith που λένε, το άλμα στην πίστη, ξέρω εγώ. Αυτό το έχω δει στο Assassin's Creed γενικά. Να πάμε να ηχογραφήσουμε σε έναν top παραγωγό στην Αμερική, τέλος πάντων, στο copyright για το υλικό μας. Αυτό. Είχατε καταλάβει ακριβώς τι κάνετε τότε? Ακόμα και τώρα νομίζω ότι δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει, η αλήθεια είναι. Τότε, πόσο μάλλον τότε όχι τέλος πάντων, αλλά αυτό το βήμα της τρέλας είναι αυτό που κράτησε ενωμένη την μπάντα μέχρι και σήμερα. Αφενός με έναν δεν γινόταν αυτή η ηχογράφηση, η μπάντα δεν θα υπήρχε. Και θυμάμαι μόλις είχαμε γυρίσει, με είχε πιάσει εκεί ένας τύπος και μου λέει «Δεν έχεις καταλάβει ακόμα τι έχετε κάνει, θα το καταλάβεις σε 5-10 χρόνια». Και όντως. Πήγατε εκεί πέρα, βρήκατε τον Τόπι. Τι εικόνα τελικά σχημάτισε για εσάς? Η αλήθεια. Mausoleus τον Μπούτσο. What a comedian. Υπήρχε κάποια στιγμή που νιώσατε, ρε παιδί μου, ότι το σταριλίκι αρχίζει και απογειώνεται, ότι πάτε εκεί πέρα που θέλετε? Alive
Μουσικά. Έχουμε κάποια κομμάτια που θεωρώ ότι είναι πολύ καλές συνθέσεις και έξυπνες ιδέες. Έχουμε κάποια που δεν είναι πια το στυλ μας γιατί έχουμε εξελιχθεί. Οπότε απλά το 2014 ήμασταν αυτοί, αποδώσαμε αυτό το πράγμα. Πολύ απλά. Τέλεια. Μετά τον Nashville, ποιες ήταν οι πρώτες σκέψεις? Πιστεύω ότι μετά τον Nashville ήταν ίσως η πιο δύσκολη εποχή που έχουμε περάσει όλοι. Υπήρχαν αλλαγές με τον Nashville. Έφυγε στο τρίτο το drummer μας και καταφέραμε και βρήκαμε το Χάρη μετά από πολλή αγώνα. Δεν είμαι βασικά καθόλου καλός, δεν ξέρω γιατί με Και αποφασίσαμε ότι θα μείνουμε με μια κιθάρα. Και η δεύτερη αλλαγή μετά το Χάρη ήταν ότι ήρθε στην μπάντα ένα παιδί ο Σταύρος, ο οποίος είναι εξαίρετος μουσικός. Ο Τσότρας, ο Σταύρος, που είχε πει πριν από μένα. Ο Ρέσης πριν είχε πει ότι μπήκε μετά από μένα, αλλά μπήκε πριν από μένα ο Τσότρας. Και πήρε το ρόλο ας πούμε των keyboards, κάποιων ήχων samples, ηλεκτρονικά στοιχεία και κάποια δεύτερα φωνητικά. Πες μας με λίγες λέξεις τα βήματα μέχρι να καταλήξετε ξανά για ηχογράφηση στο εξωτερικό. Στο Fredrik, Nordstrom. Τα βήματα μέχρι εκεί πέρα ποια ήταν? Παίξαμε 1-2-3 live νομίζω με το Χάρη. Την ιδέα για το Fred νομίζω την έδωσε ο Χάρης, αν δεν κάνω λάθος, με τον Νίκο, η πιο μικρή. Εγώ και ο Γιώργος απλά ακολουθήσαμε, αλλά νομίζω ότι το ότι πρέπει να ήταν ανάμεικτα τα συναισθήματά μου, το Indigo Ace είναι από τις καλύτερες εμπειρίες που έχω ποτέ στη ζωή μου. Έβλεπα μπάντες τύπου Architects, Bring the Horizon και όλες αυτές τις μπάντες να κάνουν όλα αυτά που κάνανε. Βίντεο, πλάνα μέσα από το στούντιο, να συζητάνε με παραγωγούς, να γράφουν, να συζητάνε μεταξύ τους και όλα αυτά τα έβλεπα εγώ. Και φτάνω τώρα 2 χρόνια μετά. Τσιμπιόμαι, δεν είναι αλήθεια αυτό το πράγμα τώρα. Θέλω να κάνουμε αυτό το πράγμα στη ζωή μας. Και δεν το λέω μόνο εγώ. Όλοι το λένε! Ο κόσμος το λέει! Σεις! Τι γνώμη σχημάστε αυτός για σας? But he's always a pain in the ass. Σίγουρα το πρώτο πράγμα που είπε πως είσαι έτσι. Γιατί τότε ήμουν μακριά μαλλιά, σκουλαρίκια, 60 κιλά. Θυμάμαι μια φράση σου, χαρακτηρισμό για τον δεύτερο δίσκο, ο οποίος ήταν χαόδης δημιουργικότητα. Έχει και με σχέση με τον Γιάννη Βορφάκη εδώ πέρα, κάποια δημιουργική ασάφεια, κάτι τέτοιο. Τι σημαίνει δημιουργική ασάφεια? Να σου πω τι σημαίνει. Ναι, ήταν μια χαόδης δημιουργικότητα. Το Indigo για μένα και θεωρώ και για την μπάντα ήταν το βήμα που η μπάντα πάτησε γερά στα πόδια της και είπε ότι αυτό θα κάνουμε, έτσι θα το κάνουμε με το δικό μας τρόπο από εδώ και πέρα και θα το πάμε όσο πάει. Νομίζω ότι ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες ηχογραφής που έχω ζήσει. Πηγαίναμε εκεί πολύ σίγουροι να κάνουμε αυτό που κάναμε. I don't see the bad thing. Μετά το δεύτερο δίσκο πιστεύω νιώσετε πιο άντρες, έτσι. Make my day today gay. Have you taken helium or something? Have you taken helium or something? You sound like a fucking rabbit. Manowar. Ποια είναι τα αδύναμα σημεία της μπάντας, το πιο αδύναμο σημείο της μπάντας και γιατί αυτό είναι το ντύσιμο του Ορέστη επί σκηνής? Και ο Τζάκσον μαζί, κολλητά τζιν και είχαμε κάτι που φάνε τώρα, λες ότι πηγαίναμε... Αυτό με το κολλητά τζιν το έχετε ακόμα, το ξέρεις, δεν πρέπει να το βάλετε σιγά σιγά. Εγώ δεν φοράω καν τζιν, μαλάκα, τι λες, ακόμα και εδώ κοιτάμε πως είναι. Προσπαθούμε χρόνια. Πάμε με αυτό, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ένα μαύρο πλουδάκι πήρα, αυτό, εκεί είμαι. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι εγώ, καλά. Πριν κάθε live ή ηχογράφηση που κάνεις, έχεις κάποιο τελετουργικό, ας πούμε, κάτι το οποίο να χρησιμοποιείς για να πάει καλά? Συνήθως τρώω. Τίποτα άλλα σχέδια έχουμε τώρα να κάνουμε navigate σε έναν κόσμο ο οποίος είναι, ξέρω εγώ, στον καπιταλιστικό κόσμο. Οκ, μην κρυβόμαστε. Πρέπει να κάνουμε κάποια επέκταση, να πάρουμε κάτι, να κερδίσουμε κάποια χορηγία, κάτι. Πηγαίνοντας σε ένα συναυλιακό καλοκαίρι, τι κυνηγάμε, οι προσδοκίες μας και οι φιλοδοξίες σαν πάντα. Ειδικά φέτος μετά από 2-3 χρόνια κορονοϊού που μας σημάδεψαν τελείως όλους. Έχω αποφασίσει λίγο φέτος
οι στόχοι μας να είναι λίγο πιο high. Ψήνουμε κάτι, υπάρχουν προτάσεις. Στόχος μας είναι να παίξουμε στο εξωτερικό και στην Ελλάδα βέβαια, αν έρθει κάποια πρόταση από κάποιο φεστιβάλ που θέλουμε. Και γενικώς βασικά δεν χρειάζεται να είναι μεγάλο ή μικρό το φεστιβάλ, απλά θέλουμε να πάρουμε live μέσα και έξω. Αυτός είναι ο στόχος. Live. Live και exposure, πώς λέγεται exposure στα ελληνικά ρε. Έκθεση. Τώρα για το τι θα κάτσει δεν ξέρουμε, αλλά γενικότερα κυνηγάμε πολύ ψηλά. Ίσως ξέρεις, κυνηγάς λίγο τα αστέρια για να βγεις κάπου στο φεγγάρι. Λένε ρεαλιστής κυνήγα το αδύνατο. Το αδύνατο είναι πάντα στις εισαγωγικά, δεν είναι τίποτα αδύνατο. Ναι, ισχύει. Γλύψε τον αγκόρα σου. Γλύψε την κολοκυθίδα σου. Έχουμε ήδη κλεισμένο ένα τον Αύγουστο. Με τους Hammerfall πάλι, είχαμε παίξει και με τους Hammerfall τον Δεκέμβρη του 2022 στο Masters of Rock στην Τσεχία. Το πρώτο μου live ήταν αυτό. Ναι, ήταν το πρώτο σου live, ισχύει. Ποιες είναι οι βασικές διαφορές, ας πούμε, το Noid σε σχέση με ό,τι άλλο έχεις κάνει πριν με μπάντες? Πούτσα! Always remember the moments that you smile, the moments that you cried out loud. Always remember the moments that you smile, the moments that you cried out loud. Always remember the moments that you smile, the moments that you cried out loud. Accepting all your